Με 3 λέξεις, Τι σημαίνει το να είσαι γυναίκα το 2025. Δύναμη, εξέλιξη, αυτοπεποίθηση. Δυναμική σημαίνει να είσαι ανεξάρτητη και οραματίστρια. Ανεξαρτησία, πρόοδος, δυναμισμός. Πολύ απαιτητικό. Είναι πολύ όμορφο όμως να είσαι γυναίκα, γιατί φέρουμε αυτή τη θηλυκή ενέργεια της φροντίδας, της αποδοχής, της εξισορρόπησης. Το work-life balance μπορεί να είναι Αρκετά δύσκολο. Δεν το έχω καταφέρει μέχρι τώρα. Προσπαθώ πολύ σκληρά. Ορισμένες φορές είναι δύσκολο. αλλά πιστεύω ότι με καλή οργάνωση Με καλή οργάνωση. Καλή οριοθέτηση. Έχεις υπομονή και πολύ επιμονή. και θέληση μπορούμε να το καταφέρουμε. Φυσικά η SES μέσα και από τις δραστηριότητες που διοργανώνει ενισχύει την κοινωνική δικτύωση και ενδυνάμωση, καθώς και τη σύνδεσή σου και την επαφή με τον εσωτερικό σου κόσμο. Σε όλες τις γυναίκες που γιορτάζουν σήμερα, Να παραμείνουν αυθεντικές και δυνατές, Να είστε περήφανες, να έχουν εσωτερική γαλήνη Να ξέρουν τι θέλουν να προχωράτε μπροστά και να εξελίσσεστε. και να πιστεύουν στις δυνάμεις τους. και να το διεκδικούν πάντα και παντού. ανακαλύψτε τον εαυτό σας και να αγκαλιάσετε τη μοναδικότητά σας.